Στις ημέρες του βασιλέως Μαυρικίου υπήρχε ένας ληστής πολύ σκληρός που λίστευε και φώνευε στην περιοχή της Θράκης. Ο βασιλιάς, βλέποντας ότι δεν μπορούσαν να τον πιάσουν, του έστειλε ένα χρυσό σταυρό ως σημάδι ειρήνης και αμνηστίας, αν αποφάσιζε να μετανοήσει. Ο ληστής, συγκλονισμένος από την ευσπλαχνία του βασιλιά, πήγε στην Κωνσταντινούπολη, έπεσε στα πόδια του και ζήτησε συγχώρεση. Μετά από λίγες ημέρες όμως, αρρώστησε βαριά και μεταφέρθηκε σε ένα νοσοκομείο. Εκεί, βλέποντας τον θάνατο να πλησιάζει, άρχισε να θρηνεί πικρά. Θυμόταν τις αμαρτίες του και έκλαιγε τόσο πολύ, ώστε το μαντίλι που κρατούσε έγινε μουσκεμα από τα δάκρυά του. Την ώρα που ξεψυχούσε, ο γιατρός του νοσοκομείου είδε σε όραμα τη δίκη της ψυχής του. Είδε τους δαίμονες να φέρουν πλήθος χαρτιών που έγραφαν όλες τις ληστείες και τους φόνους του, λέγοντας «Δικός μας είναι, τόσα χρόνια μας υπηρετεί». Τότε εμφανίστηκαν άγγελοι, οι οποίοι έψαχναν να βρουν κάτι καλό στην πλάστιγκα, αλλά δεν έβρισκαν τίποτα. Είπαν τότε «Δεν έχουμε τίποτα άλλο παρά μόνο αυτό το μαντίλι που είναι βρεγμένο από τα δάκρυα της μετανοίας του». Έβαλαν το μαντίλι στο δίσκο της ζυγαριάς και, «Ω του θαύματος», το μαντίλι βάρινε περισσότερο από όλα τα χαρτιά με τις αμαρτίες του. Οι δαίμονες έφυγαν νικημένοι και οι άγγελοι παρέλαβαν την ψυχή του. Ο γιατρός ξύπνησε και έτρεξε στο κρεβάτι του ληστή. Τον βρήκε νεκρό, με το πρόσωπό του γαλήνιο και το βρεγμένο μαντίλι ακουμπισμένο πάνω στα μάτια του.